Γεια σας, This Games εδώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο σχετικά με τα βίντεο. Θέλω να σας πω τι παίζει με τα Android videos. Είχα ψάξει ένα Android application και ήταν ωραίο, απλά δεν ήταν pro, και τώρα πήγα να το ψάξω και μου βγάζει μόνο recorders, αυτά τα γύφτικα, no root και μαλακίες και 3 seconds limit, ξέρετε αυτές τις μαλακίες. Χρειάζομαι ένα recorder της προκοπής τουλάχιστον 30 λεπτών, μισής ώρας και κάτω, γιατί τα Android videos ανέκαθεν δεν θα ήταν μεγάλα. Και σας παρακαλώ, θέλω να μου προτείνετε στα comments κάποια screen recorder. Αυτά. Και σχετικά με το FNAF, ήθελα να κάνω series και ας πούμε θα αρχίσω από το πρώτο FNAF μέχρι το τέταρτο FNAF και μετά θα κάνω κάτι, θα πάρω campaign games, θα κάνω series, απλώς χρειάζομαι λίγη βοήθεια. Αυτά ήταν για σήμερα. Κάντε like, κάντε subscribe, comment, μην κάντε share. Αυτά, This Games, peace out. What the fuck, man?